μου Χρυσή, παιδακούλα μου, παιδακάκι μου, το παιδακάκι μου αυτό, το παιδακάκι μου του Νικόλαου, του Καμίτσι. Νικόλαου του Βαγγέλη Καμίτσι. Δεν μπορώ να πω καλά. Περνάει η γλώσσα μου. Είναι ο Ευάγγελος του Νικολάου. Ευάγγελος του Νικολάου Καμπίτσι. Ευάγγελος είναι καπετάνισσα. Είναι πεθαρά μου. My γιαγιά was a captain's wife. Φορέ το καπέλο και Ευάγγελος of είναι αργοστό και είναι καπετάνισσα. Ήταν ο πατέρας της καπετάνιος. Καπετάνιος. Και ο πατέρας ήταν καπετάνιος. Και ο άντρας της καπετάνιος. Και ο παππούς της καπετάνιος. Ήταν από καπετανέγη γωνιά. Το κορίτσι, το παιδί του Βαγγέλη, του Μικρή. Το παιδάκι μου τα βράτο, στη μύγδα για από κάτω. Έσκυψε να πάρει πέτρα, να βαρέσει την Ανέτα, η Ανέτα το Γιωργάκι, το Χρυσόπαγικαράκι. So who came to this so far?